Грчкиот премиер Алексис Ципрас му честиташе на македонскиот премиер Зоран Заев за одобрувањето на уставните амандмани потребни за промена на името. Ципрас оцени дека Грција долго време бараше промена на уставното име на Македонија и оти тоа сега е сторено со прифаќањето на уставните амандмани од страна на Македонското собрание. Και επιτρέψτε μου σε αυτό εδώ το σημείο να συγχαρώ από αυτό εδώ το βήμα, γιατί είναι η πρώτη φορά μετά την θετική ολοκλήρωση της διαδικασίας στα Σκόπια. Επιτρέψτε μου να συγχαρώ τον Πρωθυπουργό της Βόρειας Μακεδονίας, τον Ζόραν Ζάεφ, για το κουράγιο, για την τόλμη που επέδειξε από την αρχή ως το τέλος αυτής της διαδικασίας. Грција и Македонија во јуни минатата година постигна договор за промена на името во Северна Македонија. За возврат, Грција ќе ги укине најзините забелешки за приклучувањето на земјата во НАТО. Μετά από 23 χρόνια αφήνει πίσω της τη μεταβατική της ονομασία, αυτή που αποφασίστηκε το 1995 στην ενδιάμεση συμφωνία, αφήνει πίσω της την ονομασία πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Το σημαντικότερο όμως είναι ότι αφήνει πίσω της τη συνταγματική της ονομασία, την οποία αναγνωρίζουν πάνω από 130 χώρες ολόκληρο τον κόσμο, μεταξύ των οποίων οι σημαντικότερες χώρες, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, η Ρωσία, η Κίνα και άλλες μεγάλες σημαντικές χώρες. Και από προχθές, η επίσημη και συνταγματικά κατοχυρωμένη ονομασία της είναι Δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας. Δηλαδή, αυτό που τόσα χρόνια διεκδικούσε η ελληνική πλευρά, μια σύνθετη ονομασία με γεωγραφικό προσδιορισμό και μάλιστα για όλες τις χρήσεις, τόσο εκτός όσο και εντός της γειτονικής χώρας. Соединетите држави изразија поддршка за приклучувањето на Македонија во НАТО и во Европската Унија, откако договорот ќе стапи на сила. Сега предстои грчкиот парламент да го ратификува овој договор. Опозицијската Нова демократија најави дека ќе гласа против, а грчкиот министер за одбрана, Панос Каменос, поднесе оставка пошто Ципрас побара гласање за доверба на неговата влада. Και θέλω να μεταφέρω και ένα μήνυμα στους Έλληνες πολίτες και ειδικότερα σε κάθε υγιώς και ελεύθερα σκεπτόμενο Έλληνα πολίτη, ανεξαρτήτως των πολιτικών του πεποιθήσεων. Όπως δεν κάνανε πίσω εκεί, ούτε κι εμείς πρόκειται να κάνουμε πίσω.